지금 인질처럼 보이는. 한 여자가 보입한니자가보입니다 네, 아니. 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 니아 아니. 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 아아아 남자의 두 딸이 보이고. 세라나 홈비디오 리마시 오, 히카솔. 오 녹화를 시작합니다. 크리스티나, 이나 출장비 지급이 끝난 후 눈을 가리고 다시 데려다 줍니다. 성인이 다된 아들과 큰 딸, 인형을 학대하며 노는 작은 딸, 어린이 같은 행동이죠. 아들 역시 장성했지만. Τιμδεματέ, στίκορρ μόνον, 정σινιόλιο. Νομίζω δεν ταιριάζει πολύ αυτή η φούστα με το πουκάμισο. Πιανγπομέ βοήνων, 저�νοιο, σιγσά, σιγά. Καλή σαλάτα. Μαμά, μπορώ να έχω το τηλέφωνο. Παρακαλώ. Σογουμούλ, τζονάκιρο είναι τζαγντά. Έγινε η καταμέτρηση. Εγώ έχω 76. Εγώ 52. Το επόμενο έπαθλο δεν θα είναι ένα αυτοκόλλητο, ούτε δύο. Αλλά δέκα Γι' αυτό θέλω όλοι να βάλετε τα δυνατά σα. Τώρα ο μικρό θα μα πει πώ θα περάσουμε τη σημερινή βραδιά. Επιλέγω βίντεο. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να δούμε βίντεο. Όχι μόνο για να δούμε βίντεο. Όχι μόνο βίντεο. Όχι μόνο για να δούμε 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 βίντεο. Όχι μόνο για να δούμε. Όχι μόνο για να δούμε. Όχι μόνο για να 아스 울타리 너머로 누군가 있다고 믿는 아들. 포사타트 벌칙으로 구강 세정제. 코마사고 레프티스. 하늘 높이. 아, 마카리나 시 비행기가 날아가는데. 아마 시도로이고 그러자 갑자기. 아마 없시로 악시지. 는 엄마의 폭력.

Πού ακριβώ σε πονάει, Τι πάνε στο πιόνι του λαού Αν ακολουθήσει πιστά αυτά που σου είπα, θα γίνει καλά. Σε αντίθετη περίπτωση, θα επιδεινωθεί η κατάστασή σου. Έχω ένα καινούργιο αναισθητικό. Θε να το δοκιμάσουμε. Ναι. Ένα, δύο, τρία. Ματσινορίνα, τσιλουάνι, σαν να τα τσουσικιώσουμε. Η γυναίκα σου τι κάνει. Τα ίδια. Βγαίνετε καθόλου. Όχι. Πρέπει να βγαίνετε, στο έχω ξαναπεί. Έστω με το καροτσάκι. Ντρέπετσι. Ούτε ο κόσμος θέλει να έρθει στο σπίτι. Κοκκοκ σουγγιονούν τζανάκι. Τζανιόδελ μούλε, να πιόγκα, τόγαμε. Έλα. Ήμουν σε σύσκεψη. Σε σύσκεψη, ναι. Όλα εντάξει, βγήκαν έξω, διαγωνίστηκαν. Γιατί τι έχει. Η κοιλιά της του στομάχι της. 그런데 엄마의 전화 통화를 엿보는 큰딸, 맡겨 놓은 반려견. 하지만 훈련은 커녕 주인도 몰라봅니다. 퇴근 후 가져온 물품의 모든 라벨을 떼버립니다. 그리고 통상적인 부부관계 다음날 숨바꼭질 놀이를 시키는 엄마 가족의 일상입니다 음식을 몰래 챙겨넣는 큰딸 울타리 넘어있을 상상의 큰오빠에게 던져줍니다 아들의 욕구를 위해 여자를 픽업하는 아버지 Προτιμώ αυτό που κάναμε την άλλη φορά. Τον το τσάκοκτρικο να Γεια. Θε να σου χαρίσω τη στέκα μου. Πάρα πολύ. Εσύ τι θα μου δώσει. Η τσιπέ κουντάκου Πλησίασε και γλύψε με τη γλώσσα σου εδώ και εγώ θα σου την κάνω δώρο. Φοβάσαι που η μαμά μιλάει μόνη στο δωμάτιο. Όχι. Φοβάσαι. Όχι. Φοβάσαι. Όχι. Και δεν μπορεί να ακούσει τι λέει. Μπορεί να λέει για σένα. Δεν λέει για μένα. Άμα σου δώσω ένα δώρο θα με γλύψεις. Τι δώρο. Μια στέκα. Έχω στέκα. Αυτή που θα σου δώσω το βράδυ θα Οι γονείς το ξέρουν ότι έχεις τέτοια στέκα. Όχι. Λοιπόν, μπορεί να γίνει δική σου πολύ εύκολα. Πού θες να σε γλύψω. Στον νόμο. 동생은 아무 대가 없이 σε 비밀 전화가 일상인 부부 장난감 비행기를 두고 다투는 오누이 금기의 영역으로 떨어져 버리고 오빠를 향한 갑작스러운 칼부림에 엄마로부터 마구잡이 폭행을 당합니다 아직 네. 아프마네에어

Το ζώο που μας απειλεί λέγεται γάτα. Είναι το πιο επικίνδυνο ζώο που υπάρχει. Τρέφεται με κρέας. Και συγκεκριμένα με κρέας παιδικό. Όσο βρίσκεστε μέσα δεν κινδυνεύετε. Είστε προστατευμένοι. Παρ' όλα αυτά πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι σε περίπτωση που ξαναεισβάλλει κάτι στο σπίτι. Η είναι Αγαπημένοι μας Λυπόμαστε όλοι πάρα πολύ που δεν τα κατάφερες να εξοντώσει τη γάτα. Και δεν κατάφερα να χρησιμοποιήσω τις γνώσεις μου για να σε σώσω. Την πιέζεις τρεις φορές στο θώρακα, δυνατά. Ανοίγεις το στόμα. <laughs> <laughs> Είμαι έγκυος. Ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Θα φέρεις στον κόσμο άλλα δύο παιδιά και ακόμα ένα σκύλο και ήθελα να χειροκροτήσουμε όλη τη μητέρα σας προκαταβολικά για αυτό το δώρο. Σκουπίσου και να πάρεις το έτοπλο. Η υπόδοσή σας ήταν χειρότερα την προηγούμενη φορά. Να Ναμπιόνε σύνορο, τσαγνάνκαν πιέγγυρη τόντζιμνητα. Έπεσε στον κήπο. Χάνερεσα τώρα τσινούσου μίτσο. Δεν θα λείψω. Να μου δώσεις δώρο. Δεν έχω τι να σου δώσω. Δεν πειράζει. Καλημέρα, μπαμπά. Καλημέρα. Πόσε ώρε κινήθηκε, Περίπου νιά. Μπουλκόγγυλε χαβά, δύο ψάρια είναι μέσα στην πισίνα. Σιόν. Ένα παιδί είναι έτοιμο να φύγει από το σπίτι του όταν. Πέσει ο δεξιό κοινόδοντα. Ή ο αριστερό δεν έχει σημασία. Μόνο τότε ο οργανισμό είναι έτοιμο να αντιμετωπίσει όλου του κινδύνου που παρεφυλάνε. Για να φύγουμε από το σπίτι και να είμαστε ασφαλεί έξω, πρέπει να πάρουμε το αυτοκίνητο. Σπίτι μου! Είσαι όμως... Ισάγαγε κρυγιάν η τσιπάνη γιουδέγαμ. Κι ήσουν εσύ. Κι ήσουν ζόμπι. Εσύ βλέπεις όνειρα. Ναι. Σου έφερα κι άλλο δώρο. Είναι ζελέ για τα μαλλιά. Η τσιπ κύνταρε υψοαβίσσελ γονάνον Κριστίνα. Αλλά γονάνον γον Χαλιούδ βίντεο τέιμ. Αυτά θέλω. Δεν γίνεται. Πέρασε έξω, δεν πρόκειται να σε ξαναγλύψω και θα πω στους γονεί μου ότι μου έφερε μια στέκα που φωσφορίζει. Και θα του πω ότι μου είπε να σε γλύψω κάτω χαμηλά στο πληκτρολόγιο. Και όλα αυτά. Μαμά τι είναι ζόμπι. Ποιο την είπε αυτή τη λέξη. Δεν θυμάμαι, ο μπαμπά μάλλον. Ζόμπι είναι τα μικρά κίτρινα λουλούδια. Τσάνι να τσόντρο, πόμπανα να μάιτζο. Ιωάννη, ρωτήστε, σύντομη σέσα.

μέσα εδώ. Ναι. Αλλά στον 4ο μέλλον γονίζουν. Τώρα πρέπει Κριστίνα, πάμε στην οικογένεια της Τώρα θα δείξουμε όταν κάνεις παιδιά να πάρουν τα λάθος ερεθίσματα... και να δημιουργήσουν το λάθος χαρακτήρα. Πραγματικά σου το εύχομαι. Αυτό ας είναι η τιμωρία σου για το κακό που έκανες στην οικογένειά μου. Ο Χτύπησε oh! με ένα σφυρί στο πόδι. Ψέματα λέει. Δεν ήμουν εγώ. Μόλι μπήκα, είδα μια γάτα με ένα σφυρί να φεύγει από το παράθυρο. 19 μέτρα. Δεν θα πρόλαβε, παπά. Από ό,τι πρόλαβα να δω, ήταν πολύ γρήγορη. Τσαμεσόμνερ, άνεμα, αίτρε, καπιόμ. 이젠 두딸중 하나를 고르게 해주는데 큰딸이 선택됐고 엄마는 말없이 문을 닫아줍니다 존나 심한 막장 드라마죠 엄마가 한눈을 판 사이 엄마! 미친놈 이미 영화로 신세계를 경험한 큰딸 엄마가 숨겨둔 소금이 엄청나게 궁금했습니다 지금 제가 밥을 먹었어요 다그리지다다 부모의 결혼 기념일에 강제 동원되는 아이들 엄청 이상한 퍼포먼스를 무표정하게 감상하는 부부 지쳐버린 작은 딸과 달리 큰 딸의 반항은 미친 플래시댄스로 절정에 오릅니다 아르케 보기만 해도 토할 것 같은 이집 분위기. 이제 대망의 송곳니 발치 타임. 그 와중에 웃음이 나오나요? 반항이 아닌 탈출로 결정했습니다. 아버지 차 트렁크에 숨어버리죠. 뭔 일만 있으면 할 타주는 이집 전통. 아빠, <목소리> 다르두피코뮤르두피는비데요비 빼버린 송건이를 확인하고 다 급하게 큰 딸을 찾아 나섭니다. 온 집안은 개엄령이 내려집니다. 큰 딸의 부재를 작은 딸이 메워주고 이 부부의 일상은 다시 시작됩니다. 평상시와 다름없는 아버지의 출근 차라리 논센스에 가깝습니다. 그리고 여전히 트렁크 속에 있는 큰딸 유린되고 단절된 인간관계의 심각성에 치가 떨립니다. 신내부로였습니다